Κορούδες! Καταρχήν συγκεντρωθείτε. Έχουμε δύσκολο καλοκαίρι μπροστά μας. Πιάστε δουλειά. Ό,τι έχετε βρει, που έχει πάνω παλιά υφάσματα και θέλετε να τα κάνετε τα πετσαρία μελλοντικά, ξεκινήστε σιγά σιγά να το ξυλώνετε, γιατί δεν είναι τόσο εύκολο όσο νομίζετε. Λοιπόν, καλό είναι να έχετε πάρει κάποια μικρά εργαλεία, τα οποία δεν είναι πολύ ακριβά, και μην ξεκινήσετε με κατσαβίδια και με τέτοια, γιατί θα χτυπήσετε. Λοιπόν, εγώ θα σας δείξω τι εργαλεία είναι να πάρετε και εσείς μετά σιγά σιγά θα πάρετε ό,τι θέλετε. Αλλά το βασικότερο όλων είναι να δείτε πώς ξυλώνουμε σωστά, και για να μην τραυματιστείτε και για να τελειώνετε και πιο γρήγορα. Ελάτε μαζί μου. Αυτός είναι ο εξολκέας. Θα κοιτάξετε όταν θα πάρετε έναν εξολκέα, η μύτη εδώ να μην είναι πλατιά, να είναι μυτερή και λεπτή, γιατί πρέπει να μπαίνει μέσα στο συνδετήρα, στο stapler που λέμε, και να το βγάζει. Αυτό δεν είναι πολύ εύκολο. Θέλει τεχνική για να γίνει σωστά και για να μην χτυπήσετε κανένα δάχτυλο. Το χέρι δεν το βάζουμε ποτέ εδώ, γιατί θα τραυματιστούμε. Το έχουμε πάντα πίσω από εκεί που χρησιμοποιούμε τον εξολκαία. Βγάζουμε κάμποσους συνδετήρες στην αρχή, διαδοχικά, και μετά παίρνουμε μία πένσα, αυτή που έχουν εκεί οι ηλεκτρολόγοι, και τραβάμε. Χρησιμοποιούμε σαν υπομόχλιο πάνω στο έπιπλο. Εάν δεν θέλουμε να κάνουμε ζημιά στο έπιπλο, γιατί το έχουμε βάψει και θέλουμε να το προστατεύσουμε, μπορούμε να βάλουμε ή ένα χαρτονάκι, ή εγώ έχω βρει αυτό το κόλπο και βάζω από το σουτιέν αυτό το αφρολεξάκι. Και έτσι σιγά σιγά, όποτε μπορείτε να τραβήξετε για να βοηθήσετε το ύφασμα, αλλά όπως βλέπετε δεν είναι και πολύ εύκολο, θα το κάνετε. Αλλά μην νομίζετε σαν αυτό που μου είπανε κάποια κορίτσια ότι θα κάνεις έτσι και θα φύγει. Μακάρι. Πολύ ωραία θα ήταν. Έτσι βλέπουμε και πόσο χάλια είναι και τα υλικά μέσα, τα οποία αυτά είναι το πιο ανθυγιεινό πράγμα. Αυτά είναι που πρέπει να αφαιρεθούν σίγουρα. Εδώ ό,τι αφήνουμε από συρραπτικά τα βγάζουμε, δεν τα αφήνουμε πάνω, γιατί πολλές φορές με έχετε ρωτήσει, αυτά πρέπει να τα βγάλουμε όλα? Ναι, γιατί σε αυτό το σημείο θα ξανακαρφώσουμε μετά το ύφασμα. Αν έχει συρραπτικά δεν θα έχουμε χώρο να καρφώσουμε και οι καινούργιοι συνδετήρες θα χτυπάνε πάνω στους παλιούς και δεν θα καρφώνονται, και αυτό δεν το θέλουμε καθόλου. Είμαστε πάλι, βγάζουμε και το τελευταίο. Όπως βλέπετε εδώ, λόγω του ότι το αφρολέξ ήταν παλιό, έχει τριφτεί παντού. Και όπου έχει μείνει μυτάκι πρέπει να φύγει. Εδώ είναι που θα εδώ είναι που θα χρησιμοποιήσουμε το σφυράκι. Το χτυπάμε μέσα και έτσι δεν μας τρυπάει. Λοιπόν, και εδώ που έχει μείνει πάλι βλέπετε, για να τα βγάλω κάνω αυτή την κίνηση για να το σπρώξω να μπει από κάτω και να πετάξω τη μια μεριά να βγει, και μετά κάνω το ίδιο. Λοιπόν, τώρα εδώ της Αθανασίας που είναι η καρέκλα, η Αθανασία βιάστηκε και την έβαψε, ενώ κανονικά πρέπει πρώτα να ξυλώσεις την καρέκλα ώστε να κάνεις ό,τι γρατζουνιές είναι να κάνεις και μετά να βάψεις και να ρετουσάρεις και να γίνει όλο το υπόλοιπο από την αρχή. Λοιπόν.
Εδώ λοιπόν έχουν φύγει όλα σχεδόν. Δεν αφήνουμε τίποτα, διότι μετά θα το βρούμε μπροστά μας. Αυτά. Αυτή ήταν η πλάτη. Τώρα πάμε στο κάθισμα. Δεν τελειώσαμε. Όταν θα ξεκινάμε να ξυλώνουμε το κάθισμα, τώρα που είμαστε αρχάριες, κοιτάμε πώς το έχει κάνει ο προηγούμενος ταπετσέρης. Καλό, όχι θα κάνουμε και όλα σωστά. Αλλά κοιτάμε πώς θα έχει βάλει τα υλικά. Και έτσι πάνω σε αυτό, επειδή δεν ξέρουμε ακόμα καλά, και θα φτιάξω και ένα βίντεο που θα το κάνουμε από την αρχή, έτσι θα τα ξαναβάλουμε τα καινούργια. Τώρα ξεκινάμε κατά τον ίδιο τρόπο και ξυλώνουμε. Βλέπουμε με το ένα χέρι κρατάμε το αφρολέξ για να μην τραυματίζουμε το ξύλο και με το άλλο σπρώχνουμε τον εξολκαία να τραβήξει το συνδετήρα. Καλά, δεν είναι πυρηνική φυσική, απλώς θέλει λίγη δύναμη στοχευμένη στην αρχή. Μην αποθαρρυνθείτε αν δεν το κάνετε με τη μία. Αυτό που τονίζω είναι να μην έχετε βάψει πρώτα την καρέκλα, όπως συμβαίνει εδώ σε αυτή την περίπτωση. Εδώ, χαμός. Και από ό,τι βλέπω, ούτε σούστες δεν έχει. Καλό είναι να φοράτε μάσκα. Αυτό εδώ το γκρι λέγεται μπουρλέ. Υπάρχει και σε άλλα υλικά, τώρα το συγκεκριμένο είναι πλαστικό. Γιατί πάνω σε αυτό στηρίζεται κανονικά το σχήμα της καρέκλας. Όταν θα τη φτιάξω θα καταλάβετε, γιατί αυτό κάνει ένα λίγο καμπυλωτό. Δηλαδή το καρφώνεις εσύ πάνω στην καρέκλα, γιατί κανονικά η καρέκλα είναι μέχρι εδώ και καρφώνεις αυτό ώστε να στηριχτούν καλύτερα τα υλικά μέσα. Εντάξει, το έχει βάλει όπως τώρα αυτός. Εδώ ο κύριος Ταπετσέρης ο προηγούμενος είχε καρφώσει το αφρολέξ με τους συνδετήρες στο πίσω μέρος και εμείς το βγάζουμε και αυτούς τους συνδετήρες εδώ θα τους βγάλουμε, γιατί είπαμε μετά δεν θέλουμε να τους βρίσκουμε μπροστά μας. Λοιπόν, για να βοηθήσουμε εδώ κάπως την κατάσταση έτσι όπως το έχει κάνει, θα κόψουμε με να είναι καλό το ξηραφάκι εδώ στο κοπίδι, γιατί αλλιώς δεν θα τα βλέπουμε τα στέιπλερ. Θα κόψουμε εδώ και εδώ. Και μετά θα πιάσουμε να βγάλουμε τους συνδετήρες από μέσα. Η λινάτσα εδώ είναι φθαρμένη όπως βλέπετε. Όλα αυτά δηλαδή εδώ θα πρέπει να φύγουν. Οι μάντες είναι πλαστικοί. Δεν έχει σομιέδες όπως βλέπουμε. Άρα δεν έχουμε να ξυλώσουμε σομιέ. Αυτό καλό. Εσείς που θα βρείτε και σομιέ, θα κόψετε και τα σομιέ. Ποτέ δεν ξέρεις τι θα βρεις μέσα, είναι έκπληξη. Όταν δεν βλέπουμε τους συνδετήρες, γιατί είναι τα υλικά και τους κρύβουνε, χώνουμε από κάτω τον εξολκαία και ό,τι τραβήξει, ίσα να μας το σηκώσει εδώ τον ημάντα. Και μετά πιάνουμε το πενσάκι και το τραβάμε. Έτσι. Και τελειώνουμε εδώ. Βγάλαμε και τη φόδρα.
Δεν υπάρχει σειρά, μπορούμε να, όπως θέλουμε ξεκινάμε και ξυλώνουμε. Το πιο σημαντικό είναι να τα βγάλουμε όλα. Βάζουμε και τη φόδρα. Λοιπόν, τελειώσαμε το ξύλωμα. Άμα φτάσετε εδώ, είσαστε πολύ μάγκες. Έχετε κάνει τη μισή δουλειά. Δεν είναι δύσκολο, δεν είναι πυρηνική φυσική, θέλει αφοσίωση, δεν χρειάζεται να το κάνετε και μόνο κοπανιά όπως το κάνουμε εμείς. Εγώ έκανα περίπου 2 ώρες και 20 λεπτά να την ξυλώσω, πλάτη κάθισμα. Σύντομα θα ανεβάσω και ένα βιντεάκι του πώς στείνουμε μια απλή καρέκλα. Μεσομιαία όμως, όχι με σκετόφρολέξο όπως ήταν αυτή. Εύχομαι καλή τύχη. Λοιπόν, να πούμε λίγο τα εργαλεία που θα χρειαστούμε. Αυτά, εφόσον είναι κάτι που θα το έχετε σαν χόμπι, θα τα χρειαστείτε και στην πορεία. Και όταν θα αρχίσετε να κάνετε τα πετσαλίες, αυτά είναι όλα χρήσιμα. Αυτός είναι ο εξολκέας, ο οποίος βγάζει τις κοσκινόπροκες και τους καμπαράδες. Αυτές είναι οι κοσκινόπροκες. Αυτοί είναι οι καμπαράδες, έχει και μικρούς και μεγάλους. Αυτά που λένε όλοι καρφάκια. Λοιπόν, αυτός είναι ο εξολκέας για τους συνδετήρες, τα stapler. Είπαμε να είναι εδώ μητερό και πλατή, και όχι πολυπλατή, μητερό και λεπτό για να μπαίνει από κάτω. Αυτό είναι ένα κοφτάκι ηλεκτρολογικό, πενσάκι όπως θέλετε πείτε το, για να τραβάμε το συνδετήρα. Αν δεν θέλουμε να αγοράσουμε ένα τέτοιο και έχουμε μια τανάλια, και αυτό κάνει δουλειά, δεν είναι πρόβλημα, εντάξει. Το κοπίδι, θα βγάζουμε τη λεπίδα με το πενσάκι συχνά για να μπορούμε να κόβουμε καλά και τα υφάσματα και ό,τι άλλο χρειαστεί. Και ένα σφυράκι που είναι ειδικό για τα πετσέριδες. Εντάξει, τώρα αυτό δεν είναι απαραίτητο να το πάρετε, πάρτε ένα μικρό σφυράκι αν δεν το βρείτε ή το βρείτε πολύ ακριβά. Χρειάζεται το σφυράκι γιατί από εδώ βγάζεις και καμπαράδες και κοσκινόπροκες και εδώ κοπανάς, ας πούμε, αν σου κοπεί κάποιο συνδετήρας μέσα, το κοπανάς για να μπει μέσα να μην προεξέχει. Αυτά χρειαζόμαστε για αρχή. Έχετε και λίγο ενόπνευμα εκεί δίπλα κοντά, κάνα μπαμπακάκι, γιατί στην αρχή λίγο θα τραυματιστείτε. Τα υφάσματα που βγάλαμε από το ξύλωμα, τα παλιά, όσο και σιχαμερά να είναι, μην τα πετάξετε. Όταν θα κάνετε μετά, θα θέλετε να κόψετε το ύφασμα, θα σας βοηθήσουν σαν πατρόν. Δηλαδή θα το βάζετε πάνω στο ύφασμα το καινούριο και θα βλέπετε περίπου πού μπορεί να κεντράρετε το pattern, ό,τι pattern έχει το καινούριο ύφασμα, πόσο περίπου θα χρειαστεί να κόψετε, που θα πρέπει να κόψετε 2 πόντους πιο φαρδί. Οπότε τα κρατάτε, πετάτε όλα τα εσωτερικά που έχουν να κάνουν με τα φρολέξ και τα λοιπά, αλλά το ύφασμα δεν το πετάτε όσο σιχαμερό και να είναι. Σακουλίτσα, διότι θα είναι χρήσιμο. Και έτσι απλούστατα, με πολύ λιγότερη δύναμη, βγαίνουν οι καμπαράδες. Είχαμε τώρα εδώ αυτό το σκαπουδάκι και είπα να σας το δείξω και αυτό, δεν είναι τίποτα το φοβερό. Να έχει και την κοσκινόπροκα από μέσα. Και παρακάτω έχει και stapler, έχει και από όλα αυτό. Είναι τόσο πολύ κερισμένο το ύφασμα που σκίζεται. Να τις κοσκινόπροκες. Αυτές είναι κοσκινόπροκες. Και με τον ίδιο τρόπο βγαίνουν και αυτές. Και αν κάνουν πως αντιστέκονται, όπως στην προκειμένη περίπτωση, βάζεις τον εξολκαία, την τραβάς και δεν είναι στο χέρι της να της περάσει, το βγάζεις. Τώρα δεν έχετε άλλες απορίες. Νομίζω τις κάλυψα όλες.